Συστάσεις από το διαιτητή για να στηθεί η μπάλα πιο πίσω στο κόρνερ, πολύ σωστά. Για να δούμε. Εκτελείται, δυνατό είναι. Μπαίνει την κεφαλιά στο δεύτερο δεκάρι το παίκτης του Ορδαϊκού και θα ανοίγει πολύ out. Πάρα πολύ όμορφη ατμόσφαιρα, έτσι κύριε Μάρκο. Όπως πάντα. Να πούμε ότι το γήπεδο είναι κατάμεστο, δεν βλέπω καμία θέση άδεια από εδώ από τα δημοσιογραφικά που είμαι. Ευτυχώς είναι μεγάλη πολιτική Έλληνα στα δημοσιογραφικά, Τάσο. Έτσι. Τώρα εκτελείται το φάουλ που κερδίθηκε. Δεν το εκτελέστηκε καλά. Εκεί προσπάθησε να πάρει ο Γκότζος στην μπάλα από τα αριστερά. Βγήκε πρώτος αμυντικός του Ορδαϊκού, παραχώρησε το πλάγιο. Να πω ότι στα προηγούμενα παιχνίδια που παίζονται όλα στο 0, εκτός Μέγας Αλέξανδρος επανομή 1-0, Γιάννητσά Φωκικός 0-1. Πάρα πολύ. Εντάξει, πιστεύω ότι καλή με όρεξη. Έχει την πρωτοβουλία, Αποστολίδης, ένα σούτ από πάρα πολύ μακριά στα χέρια του Λόντι. Πολύ ωραίο σούτ από τον Αποστολίδη, γύρω από 45 μέτρα. Έγινε το πλάγιο, αναπήδησε μπάλα μπροστά του και στον αέρα πιάνει το σούτ. Σκάει μπάλα μπροστά στο Λόντι και τη μαζεύει. Είχε μια πολύ όμορφη τροχιά η μπάλα. Ένα φάουλ τώρα που κάνει ο Μπακάλης στα τα δεξιά όπως επιτίθεται η ομάδα του Ορδαϊκού. Θυμίζω, ο Ορδαϊκός επιτίθεται προς το στρατόπεδο, η Κανονία επιτίθεται προς το κέντρο της Καλονίας. Το παραδέχτηκε ο Μπακάλης εκεί, βρήκε το ποδοσφαιριστή στα πόδια, δεν ήταν μαρκάρισμα και κάρτα, απλό φάουλ. Οι φίλοι της Καλονίας δεν έχουν σταματήσει λεπτό να τραγουδάνε, γίνεται τώρα το φάουλ. Μέσα στην περιοχή βγαίνει ο ελεύθερος ο Μάπας, πρώτου Πετουσίση, μαζεύει την μπάλα, κανένα πρόβλημα για τον πολύπειρο Έλληνα πορτιέρο. Για να δούμε, Γκότζος για τον Βλαστέλη, Βλαστέλης και πάλι για τον Γκότζο. Δεν την καταλαβαίνεις καλά την μπάλα, την παλιάκι του Βλαστέλη, χάνει την μπάλα. Κιτζίδης από τα αριστερά, ένα τάκτημα από τον Αποστολίδη, πέφτει στον αγωνιστικό χώρο, ο Κιτζίδης, κύριε Μάρκο για αυτό το φάουλ. Δεν νομίζω να είπατε να μαρκάζουμε για κάρτα, έτσι. Για να δούμε, πάει πάνω στην μπάλα να το εκτελέσει το φάουλο Κουρούπης με το νούμερο 8. Μόνο ο Βλαστέλης έχει μείνει εκεί στο τείχος μπροστά του. Πολύ κοσμία στα καρέ του Μάπα. Μόνο ο Καρτάλης και ο Μπακάλης έχουν μείνει εκτός περιοχής. Για να δούμε, εκτελείται αυτό το φάουλ. Απομακρύνουν οι αμυντικοί της Καλονίας, παρόλα αυτά έχει προηγηθεί φάουλ επιθετικό πάνω στον Αποστολίδη. Και εκεί έχουμε μια... Δεν κατάλαβα τι έγινε και ακριβώς. Πάει να ζητήσει τώρα, υπάρχει μια αψημαχία μεταξύ ποδοσφαιριστού του Ορδαϊκού και της Καλονίας. Είναι ο Καλογερόπουλος. Ο Τσιανάκας είναι, κύριε Μάρκο. Είναι ο Τσιανάκας, πήγαινε στο λόγο και δεν μπορώ να καταλάβω τι έγινε. Έχουμε αλλαγή. Έχουμε αλλαγή για τον Ορδαϊκό. Θα μπει με το νούμερο 22 ο Πασχαλής. Με συγχωρείτε. Ο Μούδρογλου είναι. Μπήκε ο Μούδρογλου και βγαίνει με το νούμερο 8 ο Κουρούπης. Δεν μπορώ να καταλάβω, δεν ξέρω. Μήπως αντιμετώπισε κάποιο πρόβλημα. Δεν βλέπω να κουτσένει. Έχουμε ένα θετικό φάουλ και είμαστε σε αυτή τη φάση. Δεν ξέρω αν εσείς λαμβάνετε χώρα. Ναι. Για να δούμε, πάνω στην μπάλα τώρα βλέπω τον Κουτσουρέ. Ο διαιτητής στείνει το τείχος, Κουτσουρέ βλέπω και Χιτζίδη. Για να δούμε. Κουτσουρές μένει, πιο δεξιά ο Χιτζίδης, 4 άτομα στο τείχος της Καλονίας, στείνει το τείχος ο διαιτητής.
Για να δούμε, Κουτσουρές και Χιτζίδης. Για να δούμε. Χιτζίδης τελικά μεγάλη ευκαιρία για τον Ορδαϊκό. Είναι κόρνερ. Κόρνερ, χτύπησε στο κεφάλι εκτός από το τείχος και έξισε το δοκάρι, το οριζόντιο δοκάρι του Μάπα. Η πολύ καλή στιγμή αυτή για τον Ορδαϊκό. Παρ' όλα αυτά τη φάση την ελήγχε ο Μάπας, ήταν στην πορεία της μπάλας, δεν αντιμετώπισε πρόβλημα. Για να δούμε, γίνεται το κόρο με τα αριστερά, κεφαλές, απομακρύνεται η μπάλα, τρέχει να τη διώξει πιο μακριά ο Μπακάλης, δεν τα καταφέρνει, κερδίζουν οι παίκτες του Ορδαϊκού. Τώρα κερδίζει ο Βαλιός. Βαλιός και Καρτάλης πάνε να την επίθεση κανονή. Για να δούμε με τον Λουκίνα. Λουκίνας δέχεται το μετάκλιν, παίζει το λέει ο διαιτητής. Για να δούμε και είναι offside για τον Ορδαϊκό, νομίζω ότι είναι σωστό. Δεν υπήρξε φάουλ πάνω στον Λουκίνα. Και τώρα ο Λουκίνας εκεί με τον Δελιζήση τα λένε. Λίγο τον ύφος. Απλά ο Λουκίνας έπρεπε να βγάλει πιο γρήγορα την μπάλα αριστερά. Ήταν μόνος στο καλό γύρο. Να πούμε ότι στα Γιαννιτσά γίνεται πολύ ωραίο παιχνίδι. Γιαννιτσά Φωκικός 1-2. Πέρασε γρήγορα προς το σκορ ο Φωκικός και πάλι. Βλέπω ένα παίκτη του Ορδαϊκού που σπάνε στον αγωνιστικό χώρο. Είναι το νούμερο 13. Είναι ο Προβίδας ήταν, στο χέρι του Μάπα τώρα αυτή η ενέργεια που έγινε στο Ορδαϊκού. Από τα αριστερά τώρα ο Μίτσης πιέζεται, δεν γυρνάει πιο πίσω για το Βαλιό, πιέζεται και αυτός, βγάζει την μπάλα στο χώρο της γραμμής, κερδίζει ο Κουτσουρές για λογαριασμό του Ορδαϊκού. Κουτσουρές αφήνει πιο δεξιά για τον Τσαμουρλή και αυτός για τον Μουδούρογλου. Παλιά το Κουτσουρές τώρα. Κουτσουρές για τον Χιτζίδη. Χιτζίδη μια παλιά μόνο ο Μάπας εκεί, μαζεύει. Κάνει το βολέ, όχι καλό. Όχι ιδιαίτερα καλό το βολέ. Σκορπίζει γραμμή στο παιδάκι ο Βλαστέλης. Κερδίζει την μπάλα πάρα πολύ. Ανάμεσα από τρεις. Πέφτει και κάτω. Ωραία η απόφαση του κυρίου Σωσόνη. Βλαστέλης πάει να παίξει πολύ γρήγορα με τη Φιμιόπολη στα δεξιά. Και λέει ο διαιτητής να επανάληψη. Γιατί κύριε Μάρκο? Διότι πήγε την μπάλα 5 μέτρα μπροστά. Εντάξει. Πολλοί ποδοσφαιριστές παρατηρούμε το κάνουν αυτό και στην Ελβετική. Κακός, πολύ κακός. Αποστολίδης. Στον χώρο της γραμμής ετοιμάζεται να γεμίσει προς την περιοχή του Λόντικη. Αποστολίδης. Παίζει δεξιά για τον Θημιόπουλο. Δίνεται αυτός, περνάει ο Θημιόπουλος. Πολύ ωραίο ο μικρός. Πάνω από και τη σέντρα, για να δούμε, είναι κόρνερ. Ξεπάει στο σημαίακι του κανονική κόρνερ. Πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα, θυμίζω εδώ για την Καλονία. Βλέπω σηκώνεται και ζέσταμα ο Γιώργος ο Γεκάτσικας. Δεν ξέρω αν είπατε κάποιο πρόβλημα, είναι προληπτικό. Ο Βαλιός ήταν την προηγούμενη φάση, έτσι κύριε Μάρκο. Για να δούμε, εκτελείται το κόρνερ από τον Καρτάλη μέσα στην περιοχή. Περνάει από όλους, μεγάλη ευκαιρία. Μεγάλη ευκαιρία για τον Αποστολίδη. Η μπάλα μισό μέτρο out από τα δεξιά δοκάρι του Λόντικη. Ζητάνε και κόρνερ εκεί οι παίκτες της Καλονίας. Out λέει ο διαιτητής. Μεγάλη ευκαιρία για την Καλονία. Δεν προλαβαίνεις αγράμμους. Μόλις τώρα έχουμε ένα φάουλ έξω από την περιοχή, κερδισμένο για την Καλονή πάνω στο Βλαστέλη γύρω στα 20 μέτρα έξω από την περιοχή. Ναι, είναι τόσο, θα φύγει αυτή η φάση. Πάει πάνω στην μπάλα, προκόψει ο Καρτάλης, μόνος του. Πάντως έχουμε πολύ σκληρά μαρκαρίσματα φίλων από πάνω στους παίκτες της Καλονής, έτσι κύριε Μάρκο? Έτσι, είναι, κοίταξε, είναι και το γήπεδο βαρύναμε, οπότε δεν πρέπει να παίξει. Εκτελείται γρήγορα από τα δεξιά τώρα μέσα στην περιοχή ο Βλαστέλης. Πάνω να πατήσει και την μπάλα, δεν μπορεί, κλείνεται. Δίνει και τον Καρτάλη. Έξω από την περιοχή προκόψει ο Καρτάλης. Βγάζει τη σέντρα πάνω στα σώματα του Ορδαϊκού. Έχουμε πλάγιο. Για να δούμε και αυτό το πλάγιο, κύριε Μάρκο, τι λέγατε? Έλεγα ότι ο αγωνιστικός χώρος είναι πολύ βαρύς για να παίξει ποιοτικό ποδόσφαιρο, όπως μπορεί να παίξει καλό. Γι' αυτό η μπάλα πρέπει να φεύγει γρήγορα με τη μία
Αποστολίδης μια βαθιά μπαλιά, από εκεί μόνο ο Λόντικιν μπλοκάρει. Τάσο, μπορείς να πάρεις το μικρόφωνο. Για να δούμε τώρα, έχουμε ένα πλάγιο για την Καλονή, τα αριστερά. Για να δούμε τα αριστερά τώρα η Καλονή, έχει να κερδίσει ένα πλάγιο, εκτελείται Καλογερόπουλος. Καλογερόπουλος αλλάζει και την μπάλα με το Μίτσι και πάλι Καλογερόπουλος. Γκότζος δίνεται ένα μέσα από δύο, δεν μπορεί, χάνει την μπάλα, χωρίς φάουλ. Καραμπατζάκης. Πάλι η Καλονή έχει την μπάλα, Καλογερόπουλος. Καλογερόπουλος για τον Αποστολίδη. Αποστολίδης για τον Λουκίνα, Λουκίνα δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά. Θημιόπουλος για τον Μπακάλι, χωρίς μέσα στις γραμμές, κλείνεται από δύο. Παίρνει την κόντρα εκεί, ένα μέσα από δύο ο Μπακάλης. Θα απομακρύνει τον αμυντική του Ερδαϊκού και πάλι Καλονή η μπάλα. Τώρα πάλι κερδίζει ο Ερδαϊκός. Κουτσουρές. Προβίδας στο αριστερά, μπαίνει μπροστά του Αποστολίδης. Καλύπτει πολύ όμορφα την μπάλα και κερδίζει ο πολύ έμπειρος αμυντικός ο Κώστας Αποστολίδης, που έχει προσφέρει τα μέγιστα στην Καλονή. Καρτάλης έχει γυρίσει στο χώρο της άμυνας για να πάρει την μπάλα, να μοιράσει λίγο παιχνίδι. Αυτό τώρα κάνει με το δεξιά και το Θημιόπουλο, δεν κάνει καλό κοντρόλ. Παρ' όλα αυτά, ναι, ο Θημιόπουλος ήταν συμπεριλαμβάνονταν στην αποστολή, κάποιες φορές έμεινε εκτός 18. Τα τελευταία παιχνίδια ήταν στην αποστολή. Τώρα έπαιζε από τα δεξιά ο Γιακάτσικας ή ο Σεμπέκος. Για πρώτη φορά τώρα παίζει ο Θημιόπουλος. Εντάξει. Ο κ. Μάρκος ξέρει καλύτερα από εμάς που παρακολουθούσε τις προπονήσεις της Καλονής όλο αυτό το διάστημα. Ο Θημιόπουλος τώρα κάνει μια λάθος απομάκρυνση, κερδίζει πλάγιο ο Ερδαϊκός. Κερδίζει πάλι Καλονή. Βλαστέλης χάνει. Πέφτει και στον αγωνιστικό χώρο Κουτσουρές, κάπως, δεν ξέρω, θεαματικά εγώ πιστεύω, δεν το βρήκε ο Βλαστέλης. Μπορεί να πέσει πάνω το, δεν το βρήκε. Γι' αυτό και όλες οι διαμαρτυρίες από την Καλονή, από εδώ από τις Χερκίδες. Ακόμα έχουμε ένα σίγουρο δεκάλεπτο, έτσι, ένα γεμάτο δεκάλεπτο. Εντάξει, πιστεύω ότι ένα λεπτό ίσως να κρατήσει, έτσι κύριε Μάρκο. Μέχρι τώρα, έτσι, δεν ξέρουμε στην εξέλιξη του παιχνιδιού τι θα συμβεί. Ναι. Ο ένας ο επόπτης έδωσε κόρνερ και ο άλλος πλάγιο. Υπήρχε μια συνεννοησία εδώ, ο διαιτητής συμβουλεύτηκε τον πρώτο βοηθό, έδωσε πλάγιο. Για να δούμε, Χιτζίδης. Αυτό δεν έκανε την παλιά, έχουμε πλάγιο για την Καλονή. Να πω ότι για τον Ερδαϊκό ότι βρίσκεται στην 5η θέση. Έχει κάνει το ρεπό του με 18 βαθμούς, είναι 5 βαθμούς πίσω από την Καλονή και 6 από την κορυφή. Ο Ερδαϊκός έχει σύνολο 5 νίκες, 3 ισοπαλίες, 4 ήττες, έχει αρκετές ήττες. Έχει γκολ, έχει βάλει 12 γκολ, έχει δεχτεί 10, τρώει εύκολα γκολ από ό,τι βλέπουμε. Και στα εκτός που μας ενδιαφέρει έχει 3 ήττες, 1 ισοπαλία και 2 νίκες. Με συντελεστή γκολ 6-7, 6 υπέρ 7 κατά. Δεν είναι και ιδιαίτερα καλός εκτός, αλλά όλα αυτά τα προγνωστικά ανατρέπονται σε ένα τέτοιο ντέρμπι, σε ένα τέτοιο μάτς με τόσα παρασκηνιακά, έτσι. Κουτσουρές τώρα για τον Ερδαϊκό. Κερδίζει πλάγιο από την παρέα.